Εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι θα είμαι εδώ κάθε μέρα και σας αγαπώ πάρα πολύ και είμαι εδώ για σας. Και να πάνε όλα τέλεια και δεν ξέρω, να γίνει χαμός. Από εμάς παίρνετε ένα χαμόγελο, παίρνετε μια ωραία στιγμή και την πάτε όπου θέλετε. Την πάτε σπίτι σας. Αυτό είναι καθώς.